Ένα πρώτο σχόλιο καταρχάς. Το σχόλιο είναι ότι ήταν ένα παιχνίδι απέναντι σε μια γειτονική ομάδα η οποία και αυτοί ήμασταν ένα πόντο πίσω. Θέλαμε την νίκη για να πλασαριστούμε, έχουμε πει, όσο πιο ψηλά γίνεται μέχρι το τέλος της περίοδου. Τα παιδιά τα απεξήλθαν σε όλο το παιχνίδι. Βρεθήκαμε μάλιστα μόλις το 5 λεπτό να είμαστε με 2-0. Είχαμε ένα κενό διάστημα μετά το γκολ λόγω χαλάρωσης. Αλλά εντάξει, συνεχίσαμε ειδικά στο δεύτερο μήκρονο σε full ρυθμούς και νομίζω ήταν προσδοκευτικό το 5-0 του παιχνιδιού με βάση τις ευκαιρίες που είχαμε και την προσπάθεια που κάναν τα παιδιά. Το είχα πει και στο προηγούμενο παιχνίδι, δηλαδή με το Φωστήρα, το εντός έδρας, ότι σίγουρα η ομάδα θα παρουσιαστεί διαφορετική τώρα, θα λυθεί. Είχε σωθεί και μαθηματικά. Και παιχνίδι με παιχνίδι, είπαμε, ο στόχος είναι να πλασαριστούμε πιο πάνω στη βαθμολογική κατάταξη. Νομίζω ότι τα καταφέρνουμε βήμα-βήμα.
Εντάξει, θεωρώ ότι συνέχεια, αυτό το λέμε κάθε χρόνο, όπως τελειώνει μια χρονιά, έτσι αρχίζει και η επόμενη. Και είναι ένα βασικό, τουλάχιστον για μένα, είναι βασικό να τελειώσει η χρονιά θετικά, γιατί φέρνει και μια φόρα για την επόμενη. Νομίζω ότι έχουμε τη δυνατότητα να το πράξουμε αυτό με τα δύο παιχνίδια που έχουν απομείνει. Αν είμαστε σοβαροί όπως είμαστε στα τελευταία παιχνίδια και πειθαρχημένοι, νομίζω ότι θα το πετύχουμε και θα έχουμε και μια καλή κατάταξη. Καταρχάς έχουμε δουλέψει πάρα πολύ με τον coach σε πολλά κομμάτια, επειδή πλέον είμαστε βαθμολογικά, έχουμε σωθεί. Και δουλεύουμε σε κομμάτια που μπορούμε να βελτιωθούμε. Και αυτό βγαίνει στο γήπεδο. Δουλεύω πολύ τελευταία για να βοηθάω την ομάδα, παίζω για την ομάδα. Μου αρέσει αυτό. Και προσπαθώ να βελτιώνομαι αυτό καθημερινά. Στο ρόλο μου και σε όλα. Είσαι λίγο άτυχος φέτος, έχεις ευκαιρίες σου, αλλά δεν έχεις βάλει. Ναι, ναι. Και σήμερα είδαμε, είχες κάποιες ευκαιρίες, δεν μπόρεσες να σκοράρεις. Έβγαλα assist. Εντάξει. Ένα πρώτο σχόλιο καταρχάς για το σημερινό παιχνίδι θα θέλαμε να μας κάνεις. Πράγματι ήταν μια πολύ μεγάλη νίκη για την ομάδα μας. Επί ενός αντιπάλου ο οποίος ήταν πάνω από εμάς στη βαθμολογία. Αυτό μας φέρνει αυτόματα πάνω από τον αντιπαλό μας. Ήταν μια εξαιρετική εμφάνιση. Όλα τα παιδιά βγάλανε πάθος, βγάλανε ψυχή. Πραγματικά συγχαρητήρια σε όλη την ομάδα, σε όλο το team. Και συνεχίζουμε για το καλύτερο στα δύο παιχνίδια που πάμε. Η δουλειά η δική μας στον τερματοφύλακα είναι εξ ορισμού δύσκολη, διότι παίζει μόνο ένας. Εμένα η δουλειά μου είναι να είμαι έτοιμος όποτε μου το ζητάει η ομάδα μου. Θέλω να πιστεύω ότι το κάνω όσο καλύτερα μπορώ οποιαδήποτε φορά κληθώ να αγωνιστώ. Και μέσα από δουλειά πιστεύω ότι μπορούμε όλοι να βελτιωθούμε και από εκεί και πέρα βλέπουμε τι μέλλον είναι. Σίγουρα έχει αλλάξει η ψυχολογία και σίγουρα όταν η ομάδα μας στην αρχή είχε κάποια δύσκολα αποτελέσματα αυτής της αλλαγής. Θέλαμε χρόνο για να βρεθούμε, αλλά αυτή η ομάδα έχει πάρα πολύ ταλέντο, πράγμα το οποίο αρχίζει και φαίνεται. Και τους καρπούς τους βλέπουμε στο γήπεδο τις τελευταίες αγωνιστικές, όπου η ομάδα πραγματοποιεί μια, θεωρώ, πολύ αξιόλογη πορεία.